Καλό στον πίθηκο. Λέγε, έχουμε και δουλειές. Ξέρετε, δεν είμαι Τούρκος. Κάνω τον Τούρκο γιατί γουστάρω τη Σεχραζάτ. Είμαι Έλληνας. Γι' αυτό και με έδιωξαν από την οργάνωσή μου. Ήμουν στη Χρυσή Αυγή. Καμιά φορά χαιρετάω φασιστικά. Τώρα θα σου δείξω. Πάω να πάρω τηλέφωνο το ΣΥΡΙΖΑ. Θα σε φτιάξουν αυτοί. Θα στείλουν τον Τατσόπουλο να σε επιδείξει. Να μάθεις εσύ. Καλά ρε Αλήτη. Έπρεπε να περάσουν τόσα χρόνια για να μάθω την αλήθεια. Σεχραζάτ, συγγνώμη. Δεν φτάνει που τελικά είσαι Έλληνας. Είσαι και χρυσαυγίτης, παράθεμασαι. Γιατί δεν μου το είπες ο Νούρ? Ανακρέοντα με λένε. Ανακρέοντα, μιλά σοβαρά. Γι' αυτό έχεις μαύρα μπλουζάκια και μαβέρια στην τουλάπα. Μη με πρίζεις κι εσύ, μόλις με διέγραψαν. Έπρεπε να είχα καταλάβει πως γι' αυτό είσαι κουρεμένος γουλή. Πρόσεχε πως μιλάς παλιοτουρκάλα, μη σε πάρει ο διάολος, ακούς? Τι?